Λοιπόν, παιδιά, κάναμε το διάλειμμα μας. Έτσι, για να δούμε λίγο. Τα μικρόφωνα είναι εντάξει, αναμένω. Πάμε για τη δεύτερη μαρτυρία. Ας ανάψουμε και το EMF. Το δοκιμάσαμε στις πρίζες. Δεν δείχνει κάτι, το βλέπετε. Εδώ έχει ρεύμα και δεν δίνει τίποτα. Για να μην λέτε. Το αφήνουμε εδώ, γιατί ταυτόχρονα θα κάνουμε και καμία ερώτηση. Κυρία Σοφία, πάμε για τη δεύτερη μαρτυρία. Να πάμε. Ωραία. Λοιπόν, η δεύτερη μαρτυρία είναι μια μέρα είχαμε πάει με τον σύζυγο στο Κατάκολο και γυρνάγαμε βράδυ γύρω στις 12-12.30 ώρα γυρνάγαμε στην κακιά σκάλα που γυρνάγαμε εκεί από την Κόρινθο. Μιλάγαμε με τον σύζυγο, λέγαμε διάφορα, ξέρω εγώ τι κάναμε, τι φτιάξαμε και ξαφνικά από τη μία μεριά του δρόμου, από τη δεξιά μεριά του δρόμου, βλέπουμε πώς είναι αυτά τα μπαλάκια που έχουν κάτι σαν τριχωτά πάνω και βλέπουμε ένα ανθρωπάκι τέτοιο, μέχρι σε αυτό το ύψος. Είχε πρόσωπο, είχε είχε ματάκια μόνο, δεν είχε κάτι άλλο. Δηλαδή δεν φαινόταν έτσι σαν ανθρώπινο ή οτιδήποτε, αλλά είχε δύο μικρά ματάκια. Γυαλίζανε. Γυαλίζανε, ναι, γιατί ήταν σκοτάδι και μέσα, όπως πέρασε απέναντι, με τα φώτα του αυτοκινήτου ήταν και άσπρο, λευκό ήταν. Θυμόσαστε την ώρα περίπου? Γύρω στις 12.30 τη νύχτα ήταν. 12.30. Ναι. Και από τη μια πλευρά του δρόμου, χοροπηδώντας, πέρασε απέναντι. Γύρισε, μας κοίταξε και πέρασε απέναντι. Εγώ δεν ήθελα να τρομάξω το σύζυγο γιατί οδηγούσε κιόλας. Λέω μην του πω τίποτα και φοβηθεί και πατήσει φρένο και φύγουμε από κάτω. Δεν του μίλησα, γύρισα μόνο και τον κοίταξα. Γυρνάει και αυτός ταυτόχρονα και με κοιτάζει. Του λέω προχώρα. Μου λέει πάτα, του λέω γκάζεις να φύγουμε. Μου λέει το είδες? Του λέω το είδα. Εσύ το είδες? Μου λέει ναι, το είδα. Ευτυχώς, του λέω, που δεν φρενάρισες. Άρα το είδατε και οι δύο? Ναι. Δεν είναι ότι το είδε ένας? Όχι, το είδαμε και οι δύο. Μου λέει τι ήταν αυτό? Του λέω κάνε το σταυρό σου, πες Ιησούς Χριστός νικάει και όλα τα κακά σκορπά και φεύγουμε, του λέω. Μην σταματήσεις καθόλου. Πραγματικά κάνουμε το σταυρό μας, ξέρω εγώ. Μου λέει δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Του λέω, μου λέει χοροπηδούσε, λέει σαν μπάλα. Του λέω ναι. Και τα ματάκια του μόνο που φαινόντουσαν και τα μάτια του. Και γύρισε προς τα εμάς και μας κοίταξε. Τι ήταν αυτό? Αυτό τι δεν μπορεί ξέρω. να ήταν? Ήταν άνθρωπος? Όχι άνθρωπος, ήταν όχι, κάποιο ζώο? Όχι, ζώο δεν ήτανε. Δύο άτομα τα είδαμε, 4 μάτια. Ζώο δεν ήτανε. Ήταν ακριβώς στο σχήμα της μπάλας, τόσο ψηλό, και για να περάσει απέναντι χοροπηδούσε. Πώς χτυπάει η μπάλα κάτω και... Ήτανε πλάσμα ή ήτανε κάτι αόρατο, κάτι σαν σκιά? Ήτανε πλάσμα? Πλάσμα, ήταν πλάσμα, ναι. Δεν ήτανε... Γιατί λένε ότι υπάρχουν, δεν ξέρω κιόλας, εγώ δεν έχω δει και δεν θέλω να δω. Λένε ότι υπάρχουν κάποια πλάσματα περίεργα, κρύβονται, που εμείς δεν τα βλέπουμε, μόνο νύχτα βγαίνουν. Και βγαίνουν συγκεκριμένα σε χωράφια, σε δάσος, σε τέτοια πράγματα. Αυτό ήταν πλάσμα, δεν ήταν κάτι το αόρατο. Εγώ νομίζω ότι εάν κατεβαίναμε κάτω θα μπορούσαμε να το πιάσουμε κιόλας. Δηλαδή να το αγγίξουμε. Ναι. Δεν ήταν, αλλά λόγω ότι έχω ακούσει και από πολλούς ανθρώπους ότι σε τέτοιες περιπτώσεις δεν σταματάς, προσπερνάς και το αφήνεις. Γιατί μπορεί
εκεί να σου δημιουργήσει κάποιο ατύχημα. Μπορεί να μπει και μέσα στο αμάξι. Ναι, εντωμεταξύ μπορεί να το πάρουμε και μαζί μας. Ή οπωσδήποτε, εκεί στην κακιά σκάλα που έχουν γίνει χιλιάδες ατυχήματα, να ήταν κάτι το οποίο μπορεί να μας έκανε και κακό. Όπως λένε, μη φρενάρεις, προχώρα. Και αυτό σκέφτηκα εκείνη την ώρα. Έχουν γίνει τραγαρίσματα εκεί πολλά. Και στην κακιά σκάλα είχαν γίνει και τα παλιά χρόνια κιόλας που ήταν ο δρόμος εκεί χάλια. Εγώ έχω ακούσει ότι έχουν γίνει πολλά τροχαία εκεί στην κακιά σκάλα. Λες να βγαίνει συνέχεια αυτό το πράγμα στους οδηγούς που Ίσως και να τρομάζει ο κόσμος και ναι. να γίνεται, Και να γίνεται ό,τι αυτό γίνεται. ό,τι γίνεται. Γιατί υπάρχει και αυτό το σενάριο. Ναι, ναι. Εκεί έχουν γίνει πάρα πολλά και πρέπει να έχει και πολλές ψυχές εκεί που να περιφέρονται. Και δαιμόνια και χίλια δυο. Και απ' όλα, ναι. Και απ' όλα μπορεί να υπάρχουν. Πάντως αυτό το πράγμα δηλαδή δεν θα το ξεχάσω, γιατί γύρισε ο άντρας μου ταυτόχρονα και με κοίταξε και εγώ τον κοίταξα και κάπου τον είδα ότι ήθελε να κοκαλώσει. Ήθελε να κοκαλώσει και του λέω προχώρα, εντάξει, του λέω, δεν είναι τίποτα. Για να μην τον τρομάξω περισσότερο. Εντάξει, εγώ λίγο περισσότερο δεν τα φοβάμαι πλέον, με αυτές, ειδικά από τον καιρό αυτό με την εγκυμοσύνη μου και με αυτό που είδα. Έχω αρχίσει δηλαδή και μόλις αισθανθώ κάτι, η πρώτη μου λύση είναι να πάω να κάνω το σταυρό μου και να πιω λίγο αγιασμό. Και έτσι λίγο κάπως συγκρατούμε. Ο σύζυγος όμως δεν είναι τόσο ψύχρεμος σε τέτοια. Αν εκείνη την ώρα φρενάριζε ότι κάτι πετάχτηκε, μπορεί να έχει γίνει ατύχημα. Θα είχε γίνει σίγουρα ατύχημα. Εγώ λέω 100%. Ήμασταν με το φορτηγό και σίγουρα θα είχε γίνει ατύχημα. Τι σκέφτομαι τώρα που κάνω ταξίδια μόνος μου τη νύχτα. Είναι πολύ επικίνδυνο. Και έχω κάνει πολλά ταξίδια μόνος μου νύχτα. Ναι. Η νύχτα εντάξει, είναι... δεν φοβάμαι, αλλά μόνο αυτό το σκοτάδι που βλέπεις μπροστά σου. Ναι, κάτι σου δημιουργεί, δηλαδή σαν αίσθηση, σαν ότι κάτι σε βλέπει, ότι σε κάτι σε βλέπει, παρακολουθεί. ότι κάτι έχει στο βάθος, ότι Ναι. χίλια δυο. Ναι, έχω αυτή την αίσθηση, την έχω νιώσει. Ναι, είναι. Ειδικά όταν μπαίνεις βαθιά προς Ήπειρο, προς Από κάτι, εκεί, ναι. προς Γιάννενα, προς Καλπάκι από εκεί, ξέρω εγώ, είναι ένα δάσος από εκεί που σε βγάζει σε μια Συμφωνείς λίμνη. και εσύ που είσαι εδώ. Τι το άναψε? Το ψιλοτρέμει, ψιλοτσίπησε. ναι. Το τσίμπησε λιγάκι. Υπάρχει κάτι εδώ, στη κουζίνα εδώ. Και μαρτυρία για εδώ είχατε, για το σπίτι εδώ, Ναι. κάτι. Ναι, εδώ είχα πολλά. Ναι. Ναι, έβλεπα κάτι, δηλαδή σαν άνοιγε η πόρτα του σπιτιού και έμπαινε μέσα ένα μαύρο έτσι ψηλό πράγμα και περιφερόταν στο χολ, πήγαινε μέχρι το δωμάτιο το μικρό μέσα, την πόρτα και ερχόταν μετά προς τα εμένα. Έφτανε μέχρι την πόρτα, γιατί από πάνω έχω εικόνες, έχω ένα εικονοστάσι. Έμπαινε, αλλά το ίσκιο του το ρίχνε επάνω στην ντουλάπα. Εκεί που μας έδειξες. Ναι, εκεί είναι λευκή και φαινόταν όλη αυτή η μαυρίλα. Εκεί πάλι τρομοκρατήθηκαν, από την αλήθεια, γιατί ήταν ένα θεριό μέσα στο σπίτι μέχρι τον ταβάνι, το βλέπα, και ήταν ολόμαυρη σκιά. Εν τω μεταξύ και ο σύζυγος μου έβλεπε πάρα πολλά όνειρα τότε και πάλευε, πήγαινε ο σατανάς, το επιτεθότανε, πάλευε όλη νύχτα στο κρεβάτι. Αλήθεια λέω. Τι το άναψε? Ναι. Έλα. Πόσο, ένα? Και μετά, πώς να σου πω, σηκωνόταν το πρωί και εγώ έβλεπα πολύ άσχημα όνειρα. Όνειρα δηλαδή σχεδόν με ανοιχτά τα μάτια, καθιστή την ώρα που έβλεπα. Σαν να ήταν αληθινά, σαν να ήταν αληθινό. Ναι. Αυτό ήταν πάρα πολύ τρομακτικό. Φέραμε εδώ, κάναμε αγιασμούς, κάναμε αυτά. Τώρα έχουμε ησυχάσει κάμποσο καιρό. Αλλά τώρα το βλέπω και μου τσιμπάει εκεί πέρα το EMF και λέω... Εάν είσαι εδώ και μας ακούς αυτή τη στιγμή, αν είσαι εδώ στο χώρο εδώ και ακούς το τι λέμε, ενεργοποίησέ το. Ενεργοποίησέ το μηχάνημα αυτό εδώ. Πλησίασέ το και
Άναψε το. Μμ. Εντάξει είμαστε. Ναι, Μίλησε και εδώ. μίλησε. Άρα είδες πριν που σου έλεγα για Ναι. τις πρίζες και για τις μίζες, ότι Τίποτα, τώρα ενώ το λέω. όταν του λες σε παρακολουθεί κανονικά. Μμ. Μπορείς να το κάνεις λίγο πιο έντονα. Ναι, είπε. Ναι. Ωραία, κάντο. Κάντο, δεν σε φοβόμαστε. Κάντο πιο έντονα για να καταλάβουμε ότι το πείραξες εσύ το μηχάνημα. Πήγαινε εδώ, πλησίασέ το και ενεργοποίησέ το. Ή μήπως έχει πολύ φως εδώ και δεν σε βολεύει. Έχει πολύ φως, Λογικό είναι. Δεν σ' αρέσει το φως, θες σκοτάδι, το ξέρουμε. Να κάνουμε Ναι. και μία... Να ανάψουμε το πράσινο που είναι πιο σκοτάδι. Ναι. Να το. Μμ. Μόλις είπα σκοτάδι, είδες. Μμ. Άρα θες σκοτάδι, Εάν θες σκοτάδι, πείραξε το πάλι. Έστω και ένα λαμπάκι. Να το. Εντάξει. Βάλε τα σκοτάδια. Κατάλαβες, κυρία Σοφία. Ναι. Μα προηγουμένως πέρασε μπροστά Το είδες σου. πάλι. Ναι. Ναι, αφού πέρασε, ναι. Και όσο πάει το μεγαλώνει. Άναψε το όλο μέχρι το τέρμα. Έχεις δύναμη να το ενεργοποιήσεις μέχρι τέρμα, μέχρι το κόκκινο Για να μέχρι καταλάβουμε το... κιόλας αν είσαι εδώ, να μην μιλάμε τσάμπα μόνοι μας. ή μέχρι το πορτογαλί τουλάχιστον. Γιατί δεν το βλέπω και πολύ, δεν έχει πολύ δύναμη, αλλά... Να το τσίμπησε. Όχι πολύ, Αλλά ένα. το τσιμπάει, σιγά σιγά το τσιμπάει. Τίποτα, το ενοχλεί το φως. Θέλεις σκοτάδι. Εάν θες σκοτάδι, ενεργοποίησέ το. Λέω αλήθεια. Λέει αλήθεια. Α, Κι εγώ αλήθεια έλεγα. θέλεις σκοτάδι. Κι εγώ αλήθεια έλεγα για τα περιστατικά. Άρα θέλεις σκοτάδι. Τίποτα, εντάξει. Ιδέα μου είναι. Σαν να... Όχι, ιδέα μου, εντάξει, οκ, μην το κάνουμε. Εντάξει, Αλλά, ό,τι και να είναι. ό,τι και να είσαι, μακριά από εδώ. Μμ. Άρα, Λέω αλήθεια. ναι, ωραία, ωραία. Λες αλήθεια. Άλλη μία άναψέ το και θα σβήσω το φως. Θα το κάνουμε σκοτάδι εδώ, λίγο πιο έτσι, να έχει ατμόσφαιρα. Για επιβεβαίωση, κάντο άλλη μία. Μμ. Το είδες? Ναι. Ωραία. Τότε πρέπει να το κάνουμε, γιατί Ναι. εντάξει, δεν είναι σωστό. Ναι, μην Μα τον το έκανε 1, μην 2, το 3, 5, ενοχλούμε. 10. Ας να το κάνουμε. Πιστεύω να... Τώρα στον Άβη και πιο πολύ. Ορίστε. Α, επειδή έφυγα εγώ. Συμφωνεί. Γιατί δεν φαίνεται στην κάμερα, Α, φαίνεται, οκ. Ναι, φαίνεται. Το δυναμώνει. Φαίνεται και στην κάμερα. Λέω αλήθεια. Ναι, ωραία. Άντε πάλι. Λέω αλήθεια και λέω αλήθεια. Εμείς τι λέμε, ψέματα λέμε. Κοίτα. Με το που έφυγα εγώ για αυτά, Ναι. να το. Ένα λεπτάκι. Ωραία. Σβήσαμε το φως, όπως σου είπαμε. Το είδες? Μμ. Ενεργοποίησέ το μηχάνημα αυτό, μέχρι το πορτοκαλί. Ή το κόκκινο, ενεργοποίησε το κι άλλο. Πήγαινε δίπλα, ενεργοποίησε το. Να καταλάβουμε ότι το πειράζεις εσύ και δεν το κάνει από μόνο του. Σκοτάδι δεν ήθελες? Μάλιστα. Να το. Έχει ανάψει αυτό ότι κάτι πλησιάζει. Μμ. Κάτσε να το κάνουμε. Τι είσαι, τι είναι εδώ, για πες μας. Ποιος είναι? Θα μας πεις το όνομά σου? Το ρολόι. Εγώ άκουσα
Δεν ξέρω αν ακούσατε εσείς, παιδιά, δεν κάνω πλάκα. Σαν μια καμπάνα άκουσα. Τώρα από πού ήρθε αυτό, δεν ξέρουμε. Τέλος πάντων. Μπορείς να το πλησιάσεις το μηχάνημα αυτό πάλι. Τι είπες? Οχ, οχ, οχ. Του Μάλιστα. σπιτιού είπε. Του σπιτιού, αλλά το είπε ο... Μμ, Ξέρεις ποιος το είπε. ναι. Μμ. Έδωσε και αυτό. Ποιος είσαι εσύ που μιλάς? Ποιος είσαι εσύ που μιλάς? Ωραία, θα το αλλάξω τη θέση, θα το βάλω εδώ. Μήπως σε βολεύει καλύτερα. Θα βάλουμε κάτι. Κάτσε, θα βάλουμε το ποτήρι. Αυτό δεν το επηρεάζει, να ξέρετε. Δεν έχει καμία σχέση. Εγώ δεν βλέπω κάτι. Το έχω γυρίσει. Κάτσε να δω κιόλας αν φαίνεται. Εσύ, κυρία Σοφία, το βλέπεις, έτσι? Ναι, ναι. Κάτσε να δούμε αν φαίνεται στην κάμερα. Ωραία, φαίνεται στην κάμερα. Φαίνεται, είπε. Αυτό Ναι, είπε. αυτό είπε, ναι. Είπε, φαίνεται. Ναι. Νόμιζα είπε, φαίνεται. Ναι. Μάλιστα. Οκ. Είναι εδώ, είναι εδώ. Ναι. Είναι εδώ. Που να μην Ναι, ήταν. ναι, να συνεργαστεί κιόλας, να μας πει Βέβαια. τι είναι και τι θέλει. Ωραία, τι θέλεις από εδώ, γιατί είσαι εδώ, τι γυρεύεις εδώ. Έχω κάνει Τι έχεις κάνει? Κάτι είπε, τι. Έχω κάνει, είπε. Τι έχεις κάνει? Ωραία. Πήγαινε εδώ που σου έδειξα, σε αυτό που σου δείχνω με το χέρι μου. Πήγαινε και ενεργοποίησέ το. Πλησίασέ το. Εσύ ήσουνα η σκιά που εμφανιζόσουνα στη γωνία, στην τουλάπα. Στην τουλάπα, στη γωνία, εκεί που μας έδειχνες, έτσι. Μμ. Στο υπνοδωμάτιο. αγαπώ. Μα Εάν ήσουν εσύ, ενεργοποίησε τα φωτάκια εδώ. Ανάβει. Όχι, Όχι, το είπε και εδώ. Όχι. Ναι, ναι. Γιατί, Γιατί δεν τα ανάβεις, φοβάσαι. δεν έχεις δύναμη να ενεργοποιήσεις το EMF, το μηχάνημα αυτό. Δεν έχεις δύναμη να το ενεργοποιήσεις. Άμα πας κοντά θα πάρεις και δύναμη. πες ότι Δες ότι κάτι τέτοιο δεν είπε. Μμ. Τι να δω, τι να δούμε. Γιατί είσαι εδώ, γιατί δεν φεύγεις από εδώ, γιατί περιφέρεσαι σε αυτό το σπίτι. Σε έχουνε καλέσει. Σε έχει καλέσει κάποιος ή κάποια. Πες μας το όνομά του. Πες μας το όνομά του αυτού που σε κάλεσε. Μπορείς να πεις το όνομά του. Ή το όνομά της. Ξέρω εγώ. Ποια είναι. Τι είναι. Δεν ξέρουμε και τι ήτανε. Περίμενε. Δεν δίνεις ξεκάθαρες... Δώσε μια ξεκάθαρη απάντηση. Δεν το έχει πειράξει πια, Τον εβόλευε εδώ, Μμ. στη γωνία, ναι. Από ό,τι φαίνεται.
Δεν το κατάλαβα τι είπε. Αλήθεια, δεν κατάλαβα τίποτα. Τίποτα. Ούτε καν, ούτε δεν κατάλαβα. Δεν ήταν καθαρή. Ποιος είσαι, τι είσαι τέλος πάντων. Μας φοβάσαι, έτσι. Τα ρεπορτ. Α, ναι, είπε. Ναι, ναι, αλλά ήταν γυναίκα. Αυτή που Α, ναι. Είπε το όνομα, ναι. Μμ. Μια γυναίκα φώναξε το όνομα. Ποια είσαι εσύ που φώναξες το όνομα του Κυρίου. Ποια είσαι. Θέλω να πας εκεί και να τον ενεργοποιήσεις, είπα. Δεν σε βολεύει. Εδώ, δίπλα που είναι η Coca-Cola, πήγαινε εκεί και άναψέ το. Αυτό γιατί το έχει βάλει τώρα. Να μην μιλάω. Όχι, μίλα, δεν πειράζει. Κάνουμε γύρισμα. ρε. Μίλα, κύριε Κώστα. Εδώ μίλα. ανάβουν τα φωτάκια. Είναι αυτός λέει εδώ. Χάνεις. Κάνουμε μια συνεδρία. Έβαλτε το εκεί. Να τα βάλω πάλι εκεί, Ξαναβάλτε λες. και ένα. Ναι, γιατί δεν ξέρω, εδώ δεν θέλει. Επειδή είναι κρύα η Coca-Cola. Μπα, δεν νομίζω. Απλά δεν θέλει να βγει εδώ μπροστά. Δεν ξέρω. Είμαστε. Μήπως με φοβάται εμένα, να Δεν θέλει καταλάβεις. μπροστά, ρε παιδί. Ξέρεις, μπορεί Να να. το. Συμφωνεί ότι με φοβάται. Δεν θέλει μπροστά. Θέλει να είναι Με άκρη, στην Με άκρη. φοβάσαι. Εάν ναι, ενεργοποίησέ το. Εάν φοβάσαι την κυρία του σπιτιού, ενεργοποίησέ το. Αυτή δεν σε φοβάται. Και το ξέρεις αυτό πολύ καλά. Να το. Εντάξει. Και το πήγε πορτοκαλί. Ναι. Δεν το πήγε. Μμ. Έτσι, μπράβο. Το Και φόβο μου το να ξέρει, έχεις. έτσι. Το ξέρει πολύ Το καλά. φόβο μου να έχεις. Δεν σε φοβάται γιατί είναι σπίτι της. Φρανσίσκο. Και πιστεύω στο Θεό. Κατάλαβες γιατί δεν σε φοβάται. Γιατί είναι στο σπίτι της και πιστεύει στον Χριστό και στην Παναγία. Τι έγινε τώρα, αρχίσαμε όλοι μαζί. Ναι, το ξέρουμε. Το ξέρετε. Το ξέρουν ότι. Μάλιστα. Έτσι, μπράβο, να το ξέρετε. Να το ξέρετε καλά όμως. Να μην νομίζετε ότι. Ναι. Κοντεύει να το πάει κόκκινο. Τι είδες. Άρα εδώ είναι, συμμετέχει Ναι, κανονικότατα. ναι, συμμετέχει. Για πες μας τι θέλεις από εδώ. Κοίταξε να δεις. Εγώ δεν θα σου δώσω τίποτα. Ό,τι είναι εδώ είναι δικό μου. Να το, ανάβω. Άναψε το. Μπράβο. Άναψε το κι άλλο. Ε, Κι άλλο. δεν σου ανήκει τίποτα από εδώ μέσα. Δεν μας είπες το όνομά σου. Πώς σε λένε. Πώς σε λένε. Φοβάσαι, Τι φοβάσαι.
Τίποτα, λες και πάγωσε ο χρόνος. Ναι, ναι, Λες ναι. και πάγωσε ο χρόνος. Ναι, ναι. Πάλι το ίδιο. Δεν καταλαβαίνεις. Πώς να καταλάβω, πού να σε καταλάβω. Απλά με έχει αρχίσει λίγο το κεφάλι μου εδώ πίσω να με ψιλομουδιάζει. Πες μου για να καταλάβουμε. Σε ρωτήσαμε πώς σε λένε. Τόσο δύσκολο είναι. Πες μας ένα όνομα. Το δικό σου, το δικό μου. Το δικό μου μπορείς να το πεις. Πώς με λένε εμένα. Εμένα πώς με λένε. Ή τον ιδιοκτήτη του σπιτιού. Μπορείς να μου πεις το όνομά του. Αφού το ξέρεις. Γιατί δεν το λες. Δεν έχεις δύναμη, δεν έχεις. Α, είναι και τεμπέλικο. Δεν έχει δύναμη. Καλύτερα που δεν έχει δύναμη. Ναι. Καλύτερα. Είναι και τεμπέλικο. Θες να το ρωτήσεις κάτι. Να ρωτήσεις κάτι. Τι να τον ρωτήσω, αφού δεν λέει ούτε το όνομά του. Του λέω τι θέλει από αυτό το σπίτι και δεν μου απαντάει. Άμα μου πει τι Ποιος είναι αυτός? ποιος είναι αυτός. Ποιος αυτός. Για ποιον αναφέρεσαι. Για ποιον αναφέρεσαι. Πες το όνομά του. Βλέπει εμένα. Λες. Ναι. Ναι. Πες το εσύ ποιος είναι. Εσύ ξέρεις. Πολύ καλά κιόλας. Δεν μπορεί να μην ξέρεις. Πες να το, Μμ, να το ξέρει. μάθουμε κι εμείς. Ξέρει, κοίτα. Ναι, να το πει όμως να το ακούσουμε. Ναι. Πες το. Ντρέπεται. Πες το από την εφαρμογή. Λανθασμένος. Λανθασμένος. Ποιος είναι ο λαθασμένος. Ποιος είναι λανθασμένος. Προηγουμένως πέρασες από εδώ, σε είδαμε. Τώρα γιατί δεν εμφανίζεσαι, δεν μιλάς. Καλά, μην εμφανιστεί κιόλας. Δεν θέλουμε να εμφανιστεί. Όχι να εμφανιστεί, να με δει, Να ξεκουμπιστεί. να Ναι. με δει καλά από την καλή μου τη μεριά. Να ξεκουμπιστεί μια και καλή από εδώ. Δεν θέλει να Θα εμφανιστεί. φύγει. Δεν ανήκει το σπίτι αυτό σε αυτός. Το σπίτι αυτό ανήκει σε μένα. Μιλήσω. Ναι, αλλά κάποιος τον έχει καλέσει όμως εδώ. Ναι. Ή κάποια. Αυτός που τον κάλεσε να πάει στο δικό του το σπίτι. Είναι, όχι, Δίνει- είναι παρουσία τώρα. Είναι δίπλα εδώ, στο μηχάνημα αυτό που είναι εδώ. Και το αγγίζει, κατάλαβες. Ωραία, άγγιξε το πιο πολύ. Πιο πολύ, πιο πολύ. Πιο πολύ. Για να καταλάβει και ο Κύριος ότι το πειράζει εσύ και δεν το πειράζει κάτι άλλο. Πήγαινε εδώ και ενεργοποίησε το μέχρι και κόκκινο. Μπορείς, μέχρι τέρμα. Τι φοβάσαι. Κρύφτηκε. Βέβαια. Δεν απαντάει πουθενά. Να το. Μμ. Ούτε από εδώ, ούτε από εδώ. Θέλω να το ανάψεις και να το κρατήσεις σταθερά. Μην το αναβοσβήνεις. Κράτα το σταθερά αναμένο. Κάντο. Μπορείς. Σιγά μου μπορεί. Δεν έχει δύναμη. Δεν έχει Αδύναμο δύναμη. είναι. Πάει να τα ανάψει, αλλά δεν έχει δύναμη. Να το κρατάς σταθερά αναμένο. Όχι να το τσιμπάς. Να το πας μέχρι πορτοκαλί και να το κρατάς αναμένο κάποια δευτερόλεπτα. Για να καταλάβουμε ότι το πειράζει εσύ. Δεν θες να μας πεις κάτι. Ούτε το όνομά σου λες, ούτε τίποτα. Ναι, τώρα γιατί έτσι. Σιγά μη σε πιστέψουμε. Έχει ηρεμήσει λίγο Ναι. το τέτοιο. Μου γκάθηκες. Έχετε πάει πριν. Έχετε πάει Έχετε πριν. πάει πριν. Ναι, έχουμε πάει πριν. Είναι δεύτερη φορά που ερχόμαστε εδώ. Ναι. Ναι. Ισχύει αυτό. Μας θυμάσαι.
Με θυμάσαι, μας θυμάσαι, τι θυμάσαι? Για πες κάτι που να συνδέεται με αυτό. Σε θυμάται, είδες, έχετε πάει Αυτό πριν. γυναικεία φωνή, ναι. Ναι, Ναι, αλλά μπορεί να είναι και άντρας, δεν ξέρεις. Δεν ξέρεις. Εφαρμογή είναι που το πειράζει, που το ενοχλεί. που το ενοχλεί. Αυτός Κώστα πάει και με αντρική φωνή και με γυναικεία και με παιδική. Μπορεί να κάνει και γάτα και σκύλο, αναλόγως τι... Μπορεί να γελάσει. Υπάρχουν δύο. Α, είναι Υπάρχουν δύο δύο. εδώ. Υπάρχουν δύο, τι δύο? Άνθρωποι, δαίμονες, τι δύο? Τι δύο υπάρχουν? Πώς τους λένε? Πες ένα όνομα που θέλουμε, δεν θέλουμε να πεις ένα μικρό όνομα. Δεν είπες εσύ να σου πει κάτι από τι θυμάται ότι έχουμε ξαναέρθει. Υπάρχουν δύο, δεν. Εγώ. Τώρα αυτό το υπάρχουν δύο, ποιος ξέρει που το πάει αυτό, ποτέ δεν ξέρεις που μπορεί να το πηγαίνει. Υπάρχουν δύο πνεύματα εδώ μέσα. Δύο πνεύματα, δύο κάτι άλλο. Τι υπάρχει? Τι υπάρχει? Είσαι στη κουζίνα εδώ που είμαστε τώρα ή είσαι κάπου αλλού, σε άλλο χώρο? Πού βρίσκεσαι? Το ψάξα από εδώ. Γιατί σίγουρα περιφέρεσαι στο σπίτι. Αυτό το ξέρουμε. Σίγουρα περιφέρεσαι εδώ. Σε ποιο χώρο είσαι αυτή τη στιγμή? Είσαι στη κουζίνα που είμαστε εμείς τώρα? Είσαι στο υπνοδωμάτιο? Είσαι στο σαλόνι? Πού είσαι? Στο μικρό δωμάτιο. Ή έχεις πάει στη τουαλέτα για Στο τσίσα? μικρό δωμάτιο, καλά λέει. Στην κρεβατοκάμαρα του Στο Κώστα. δικό μου. Λες Σε φώναξε προηγουμένως, αλλά δεν ήσουν Τι εδώ. φώναξε. το όνομά σου? Το όνομά σου, Κώστα. Σου αναμιλά. Το έχουμε καταγράψει. Ναι, το έχετε Ναι, δει. το έχουμε Αλλά καταγράψει. θέλει υπομονή αυτό, δεν μπορεί έτσι. Σε φώναξε και ήταν η γυναικεία φωνή. Ναι. Κώστα Γυναικεία φώναξε. φωνή. Τώρα όμως τίποτα, μηδέν. Γιατί? Τι Γιατί έπαθε? βλέπει εμένα τώρα γι' αυτό. Γιατί δεν μιλάς τώρα? Τι έπαθες? Πριν μίλαγες, δεν σταμάταγες. Όλο μπουρουμπουρου ήσουνα. Εκεί Τώρα τι πάει έγινε? το Το χαϊδέ. χέρι σου. Άσε το χέρι μου. Το χέρι σου λέει. Δεν θέλει το χέρι σου να σε χαιρετήσει. Άσε το χέρι μου και ενεργοποίησε εδώ το μηχάνημα. Εμένα πώς με λένε? Για πες μου. Όχι, έχουν άλλο τέτοιο, άλλο... Είναι διαφορά στο χωροχρόνο. Δεν μπορεί να Μπορεί να πατήσει. στο δώσει κατευθείαν, μπορεί να αργήσει. Ναι, μπορεί να αργήσει. Γιατί δεν έχουμε τον ίδιο χρόνο όπως έχουν αυτοί. Αν μιλάμε με την αντίθετη πλευρά. Ναι, με τι μιλάμε. Ενεργοποίησε το. Αν ισχύει αυτό που λέει. Εάν είναι αλήθεια. Εάν δεν είναι αλήθεια, άστο, μην το πειράξει. Εάν είναι αλήθεια, εάν δεν είναι αλήθεια, μην το πειράξει. Αν είναι αλήθεια, πειράξε το. Γιατί μπερδεύτηκα κι εγώ. Έγινα. Για πες μας τώρα, τι θέλεις. Να μιλήσεις ή θα πας να κοιμηθείς. Φώναξε αυτό εμένα. Ναι. Μπράβο. Βλέπεις. Αυτό που ακούγεται έτσι είναι καμιά βρύση στάζι. Όχι. Τι είναι αυτό? Το Τικ-τακ, ρολόι. τικ-τακ, τικ-τακ. Το ρολόι. Το ρολόι Ναι. μέσα Έχω γραμμές ρολόι. έχει Ναι. κρεμές ρολόι, αυτό που έκανε ντιν-ταν και... Και ακούγεται, ναι. Είσαι στο ρολόι. Έφυγε έτσι. Από εδώ έφυγε. Έφυγε. Από εδώ. Είσαι στο ρολόι. Το Από δωμάτιό εδώ, μου είναι. από εδώ έφυγε σίγουρα. Από εδώ δεν είναι, Ναι, δεν ναι, είναι ναι. πια, τέλος. Ναι. Από εδώ δεν είναι. Για πάρ' το EMF και πήγαινε μια βόλτα στο σπίτι. Πήγαινε στο δωμάτιο του Κώστα. Κάτσε να το πατήσω και λίγο στο εδώ και να Δεν το δούμε. βλέπω. Ελάτε να δείτε λίγο, κυρία Σοφία, ελάτε να δείτε λίγο. Όχι να σου πει και. Το βλέπετε? Ναι. Φωτοβολίδες. Στην αρχή, δεν κάνω πλάκα, με το που το έβαλα, ο Κώστας ήταν εδώ, δεν άναβε. Με το που αρχίσαμε να ρωτάμε, να του λέμε πήγαινε εκεί, Εδώ παλεύει. στην αρχή δεν το άναβε. Εδώ παλεύει με τον κύριο, γι' αυτό σου λέω.
Μάλιστα. Φωταγωγίες. Κοίτα, δεν σταματάει. Ωραία, μην το πειράξεις. Μην το πειράξεις. Μην το ανάβεις. Και τα λαμπάκια. Μην το ανάβεις, είπα. Άστο. Όταν τα ανάβει τι σημαίνει. Ό,τι είναι εκεί, το πειράζει. Άστο λέμε. Κοίτα, παιδιά. Μην το- Φωτοβολίδες πέφτουνε. Μην το πειράζεις το μηχάνημα. Σβήστο. Βλέπεις, φωτοβολίδες πέφτουνε. Σβήστο, είπα. Το βλέπεις. Όχι, το σβήνει. Συμμετέχει, κοίτα. Κράτα το, Για σβηστό. πες που άλλο είναι να δω. Ωραία. Πάμε σπίτι, εδώ. Πώς σε λένε. Κάτσε, πρέπει να μπω Θέλω μέσα. να πας. Θέλω να πας. Εσύ. Είδες τι πήγα να κάνω. Ναι. Κάτσε, θα μπω μέσα, λέω. Είπε, θέλω να πας. Στο μηχάνημα. Ωραία, ήρθα. Θα κάτσω εδώ. Δεν θα πάω πολύ κοντά, γιατί δεν θέλω να είμαι κοντά εκεί. Και τι γίνεται. Ποιος είσαι εσύ που κάθεσαι εδώ, στο δωμάτιο. Άστο, μην το πειράζει, σου λέω. Σβήστο. Να σου πει πώς τον λένε. Σβήστο. Κοίτα τι γίνεται. Θέλω να πας. Ναι, εδώ είμαι. Το σβήστο, είδες. Τώρα να πας. Πού να πας. Πώς σε λένε. Τι είσαι εσύ που... Ανάβει παγίδα Μίτσο. Πες μου το όνομα. Και αγία Μίτσο. Πες μου το όνομά σου τώρα. Και τι κάνεις εδώ στο δωμάτιο. Γιατί γυρίζεις εδώ στο δωμάτιο. Στο σπίτι γενικά. Τι δουλειά έχεις εσύ εδώ. Τι δουλειά έχεις εσύ εδώ, λέω. Απάντησέ μου τώρα, ναι. Εγώ ζεσταίνομαι εδώ. Δεν μπορείς να καταλάβεις. Τι είπε. Δεν μπορείς να καταλάβεις, λέει. Ναι, δεν μπορώ να καταλάβω. Αφού δεν μου λες, πώς να καταλάβω. Να καταλάβω τι. Γιατί έχει τόσο ζέστη εδώ στο δωμάτιο και το air condition είναι κλειστό. Δεν έχει βάλει ούτε καλοριφέρ ούτε τίποτα. Κοίτα τι γίνεται Μίτσο. Το καλοριφέρ είναι σβηστό. Γιατί έχει τόσο ζέστη. Γιατί έχει τόσο ζέστη εδώ. Δεν τίποτα, κουβέρτα είναι. Ναι, αλλά μου πήγε να πέσει. Ας πέσει. Γιατί είναι ζεστός ο χώρος εδώ. Γιατί ζεσταίνομαι τόσο πολύ εδώ μέσα. Λες και έχουν ανάψει. Μίτσο, τι γίνεται, χαμός. Χαμός στην αιστεία του άλλος. Άστο σου λέω αυτό, σβήστο. Σβήστο τελείως. Δεν μας λέει πώς το λένε. Το σβήσε. Πόσα λένε. Το σβήσε. Το σβήσε. Πόσα λένε. Πες μας το όνομά σου. Φίλιππα, εσύ είσαι. Φίλιππα. Φίλιππα. Μίλησέ μου. Φίλιππα. Δεν μιλάει. Δεν μιλάει. Γιατί δεν μιλάς Φίλιππα. Τι είναι αυτό. Τι κάτι είναι εδώ κοντά μου, ξέρω εγώ. Τίποτα δεν έχω κοντά σου. Φίλιππα. Φίλιππα, για μίλησέ μου. Μίλα από εδώ, θα σε ακούσουμε, μίλα. Από εδώ μίλα. Λες δεν είναι εδώ και πάντα είναι μάνα μου. Βενετία, εσύ είσαι. Βενετία. Βέτα. Νησί. Νησί. Πού κολλάει το νησί. Τι είναι εσύ. Πού κολλάει το νησί εδώ. Άκυρο αυτό. Δεν ξέρω. Ήταν άκυρο. Βέτα, εσύ είσαι. Μίλησέ μου. Βέτα.
Κοίτα, να αποζήνει συνέχεια τώρα. Μήπως είναι κάτι άλλο. Τι είναι, Μήπως είναι κάνα δαιμόνιο. κακή ενέργεια. Κακιά ενέργεια. Για πάμε σε μία από εδώ. Γιατί δεν ανάβω φως, αφήνω μόνο το πράσινο. Και θα το βάλω πάνω στην τηλεόραση. Η τηλεόραση είναι κλειστή. Πήγαινε εδώ. Όπως αυτή η φωνή που μιλάει. Πήγαινε εδώ και ενεργοποίησέ το. Έλα να δεις λίγο, κυρία Σοφία. Έλα να δεις λίγο στο κρεβάτι σου. Σε παρακαλώ. Πατέρα, πατέρα μου. Κοίτα λίγο στο κρεβάτι. Περίμενε. Ενεργοποίησε το, ναι, πήγαινε. Καλά. Τι κάνεις εκεί, γιατί κάθεσαι εκεί. Έχεις ξαπλώσει εκεί. Κάνε το πιο... Α, το είδες, μέχρι πορτοκαλί το πήγε. Ναι, ναι. Έχεις ξαπλώσει στο κρεβάτι. Εάν έχεις ξαπλώσει στο κρεβάτι, άναψε το τέρμα. Άναψε το τέρμα. Κάτσε να ανοίξω και την εφαρμογή. Πας και πάρουμε Καλά, καμία. στο Κώστα το δωμάτιο δεν είχαμε δει. Καλό έψαχνες. Ωραία. Το βρήκα στην έρευνα. Εντάξει. Δεν μας μιλάει όμως. Και εδώ έχει, και εδώ. Εντάξει, δεν μιλάνε όλες τις φορές, Κώστα, άμα δεν θέλει. Δεν... Ναι, αλλά κοίτα εκεί όμως στο κρεβάτι τι Σου γίνεται. δείχνει όμως ότι υπάρχει κάτι μέσα, ενέργεια. Εδώ πέθανε ο πατέρας μου. Και νομίζω δεν ήρθε παπάς να το διαβάσει. Ναι. Ναι, γιατί πέθανε και ήρθε Καθιστικό. το αμέσως τέτοιο. Μίλησε κάποιος. Εσύ πειράζεις το EMF που είναι πάνω στο κρεβάτι. Μάλιστα. Μπορείς να το ρίξεις. Μπορείς να το ρίξεις κάτω. Μπορείς να το ρίξεις κάτω, να το σπρώξεις. Σπρώξ' το, ρίξ' το κάτω. Κάντο τώρα. Αν είναι έδος, πώς θα το ρίξει. Όχι, όχι. Το ρίχνει. Ναι. Άμα έχουν δύναμη. Άμα θέλουν. Το θέμα είναι να θέλουν, άμα θέλουν. Έχουν δύναμη αυτά. Άμα θέλουν. Κάνουν διάφορα περίεργα. Αν έχεις τη δύναμη, θέλω να ρίξεις το μηχάνημα αυτό κάτω. Ρίξ' το. Σπρώξ' το. Δεν έχεις δύναμη. Σοφή μου είναι. Ωραία, τότε άναψέ το μέχρι τέρμα, αφού δεν μπορείς να το ρίξεις κάτω. Ρίξ' το. Για πες πώς τον λένε. Πώς σε λένε. Ρώτα και εσύ Κώστα, δεν Ναι, πειράζει. Ρώτα το, ρώτα ό,τι θες. Φίλιππα, εσύ είσαι. Φίλιππα. Φίλιππα. Για μίλησέ μου. Είσαι Φίλιππα. εδώ? Είσαι εδώ Είσαι εδώ. ή είναι κάτι άλλο. Το πάει όμως μέχρι πορτοκαλί. Ναι, είχα άψει το κοκκινάκι που λες, Ναι, αλλά μπορεί και πιο πολύ. Έχει και πιο... Σε σένα είναι άναβε και το κόκκινο. Κοίτα, Εσένα εδώ. το πήγαινε τέρμα. Εμένα και ήταν φωτοβολίδα. Εδώ δεν έχει πολύ... Εντάξει, έχει. Δεν είναι ότι δεν έχει. Και αυτό σημαίνει ότι δείχνει. Θα μας μιλήσεις. Μίλησέ μας. Ποιος είσαι. Δεν έχει όρεξη. Κάτσε να δούμε κάτι άλλο τώρα. Ωραία. Είσαι στο υπνοδωμάτιο. Είσαι στο υπνοδωμάτιο. Είσαι εδώ μέσα. Ναι. Το άκουσες. Είπε ναι. Τι κάνεις εκεί, γιατί κάθεσαι εδώ. Οχ. Οχ, οχ, οχ. Γι' αυτό λέω. Γιατί κάθεσαι στο δωμάτιο εδώ. Τι δουλειά έχεις. Κώστα,
Θέλεις να έρθεις εσύ εδώ, να πάω εγώ μέσα, εσύ Ναι. να βλέπεις εδώ. Όχι, κάτσε εδώ εσύ να βλέπεις. Ναι. Να κάνουμε και οι δύο ερωτήσεις. Απλά εγώ θέλω να μπω μέσα, Ναι. να προκαλέσω λίγο. Να μπω εδώ. Είσαι στο δωμάτιο εδώ. Οπότε, τι οπότε. Ποιος είσαι. Ποιος είσαι. Δεν καταλαβαίνω τι λέει. Κάτι καταλαβίστηκα λέει. Πώς σε λένε, πες μου το όνομά σου τώρα. Ή ρίξε αυτό που σου δείχνω, ρίξε το κάτω. Δεν μας λέει το όνομά του. Μπορείς να το ρίξεις κάτω αυτό που σου δείχνω. Δεν μπορεί. Είναι αδύναμος. Ρίξε το κάτω. Πώς σε λένε. Πες μας το όνομά σου. Πώς Δεν σε... ακούμε καθαρά. Πες το καθαρά. Πες το όνομά σου. Ναι, ναι, ναι. Όλοι. Ναι, είπε. Ναι. Ναι. Σαν να κοροϊδεύει, ξέρεις. Σαν να... Τρέπεσαι να μας πεις το όνομά σου. Είσαι ντροπαλό. Φάντασμα. Γιατί εμφανιζόσουν εδώ, συγκεκριμένα εδώ. Γιατί εμφανιζόσουν εδώ. Η χωροστάση. Είναι το χωροστάσι έχει φύγει από εδώ. Όχι, εκεί είναι. Ναι. Θα το δείξω τώρα, να το δούμε. Γιατί εμφανιζόσουν εδώ. Για ποιο λόγο. Με έχει πιάσει το κεφάλι μου. Θα πεις το κεφάλι σου. Πώς σε λένε. Πες μας το όνομά σου. Πώς σε λένε. Μην παίρνεις ενέργεια από εμένα. Ορίστε, δεν άκουσα καθαρά. Πες πάλι το όνομά σου. Δεν μπορώ να καταλαβαίνω. Ναι, δεν το πιάσα. Το είπε πολύ περίεργα. Για ξαναπες το πάλι. Πες το όνομά σου να το ακούσουμε καθαρά. Μην κοροϊδεύεις, πες το όνομά σου. Δεν έχεις όνομα. Δεν θα έχει όνομα. Εκτός αν έχει όνομα και δεν θέλει να μας το πει. Φύγε από το κρεβάτι, μην το πειράζεις αυτό. Φύγε. Φύγε, είπα. Τι είπε τώρα. Αυτός ήταν ο έξω από εδώ. Ο έξω από εδώ ήταν εδώ. Με τέτοια φωνή που είχε, Να τον κάνω εγώ 800 κάτω στο έξω από εδώ. έξω από εδώ, φύγε από εδώ. Δεν του άρεσε τόσο ξύλο που του έχω ρίξει. Οπα, για πες το παιδί μου. Θα σε κάνω 800 κάτω πάλι, για πες το. Κοροϊδεύεις βλέπω, Για να βάλουμε λίγο την άλλη εφαρμογή. Μπας και πάρουμε τίποτα εδώ. Γιατί το άλλο μας λέει κάτι. Θα μας πεις το όνομά σου τελικά. Πώς σε λένε. Εμένα πώς με φωνάξει. Σε φώναξε, όντως. Ναι. Ναι, το έχουμε καταγράψει. Ξέρεις τον Κώστα. Μια γυναίκα σε φώναξε. Γυναικεία φωνή. Αυτές οι ομάδες. Πολλές με φωνάζουν. Έλατε. Μέχρι και εδώ στο. Δεν είμαι από εδώ. Το ξέρω ότι δεν είσαι από εδώ. Το ξέρουμε πολύ καλά αυτό. Αλλά τι δουλειά έχεις εδώ όμως. Αλλά τι δουλειά έχεις εδώ.
Πώς σε λένε? Είσαι από τη Βουλγαρία, παιδί μου. Από τη Βουλγαρία είσαι. Από πού είσαι? Συνέχεια το Κατά πειράζει. και την γλώσσα της. Συνέχεια το πειράζει, Δεν το αφήνει. Εκεί όμως, πριν έδινε και λίγο παραπάνω. Λοιπόν, και εμένα Σε έπιασε το κεφάλι και εσένα, Ναι, ναι. Ρουφάνε ενέργεια. Θα τραβάει η ενέργεια, Ναι, ρουφάνε ενέργεια. Θα μας πεις το όνομά σου. Τι ήταν αυτό, χοντρός ήταν. Ναι, άσχημο. Ναι, ναι. Θα μας πεις το όνομά σου. Καλά, αυτός εμφανίζεται με διάφορες ιστορίες. Είσαι δαίμονας, τι είσαι? Εάν Καλό ναι, παιδί. μίλησέ μας. Δεν σε φοβόμαστε. Το ξέρεις πολύ καλά. Και μην παίρνεις ενέργεια από εμάς. Μη ρουφάς ενέργεια από εμάς. Αυτή με τα σφάθ. Με κούρασε. Με κούρασε. Μήπως είσαι στη τουαλέτα? Όχι, ρουχαλίζει η μαμά που έχει. Λέω και ο Ατή άκουσα ένα τέτοιο, λέω. Λες να μας προγαλίζει και το δαίμον. Ναι, πάντως εδώ μας μίλησε. Εδώ ναι, γίνεται χαμός.